Καταρχάς, η δουλειά σαν ψυχολόγος με εγγυώνει στην πραγματικότητα. Εγώ αυτή τη στιγμή δουλεύω και σαν ερευνήτρια, ψυχολόγος ερευνήτρια, αλλά και σαν ψυχολόγος μέσα από θεραπείες με ανθρώπους. Η αλληλεπίδραση με τους ανθρώπους αυτούς, σε ένα θεραπευτικό πλαίσιο, εμένα με προσγειώνει στο πραγματικό νόημα της ζωής, δηλαδή στο τι θεωρούμε πρόβλημα, τι θεωρούμε χαρά, τι σημαίνει ανακούφιση. Δηλαδή, εγώ νιώθω ανακουφισμένη όταν πηγαίνει καλά μια συνεδρία. Γεμίζω όταν ο άνθρωπος με τον οποίο μιλάω απέναντί μου πάει καλά στη ζωή του. Όταν βλέπω ανθρώπους που έρχονται σε μένα, γιατί η αλήθεια είναι ότι οι ψυχολόγοι κάνουμε ένα επάγγελμα με πολύ αρνητικό πρόσημο. Οι άνθρωποι που έρχονται σε εμάς έρχονται στο τελευταίο του στάδιο της αντοχής πολλές φορές. Είναι άνθρωποι που έχουν περάσει πάρα πολύ δύσκολα, κουβαλάνε πάρα πολύ πόνο, πολλά τραύματα, μερικές φορές έχουν χτυπήσει τα διέξοδα. Οπότε όταν έρχεται ένας άνθρωπος σε μένα, είναι σε ένα πολύ δύσκολο στάδιο στην αρχή, στο ξεκίνημα της θεραπείας. Αυτό που λέμε η θεραπευτική σχέση που χτίζεται στην αρχή, ας πούμε, και είναι μια σχέση βαθιάς εμπιστοσύνης, είναι σημαντικό για μένα να μπορώ να τον ακούσω. Να μπορώ δηλαδή να έχω ενσυναίσθηση απέναντι στον πόνο του και στο πρόβλημά του και στην δυσκολία που αντιμετωπίζει. Που εκείνη την ώρα, σαν ψυχολόγος, θα την ακούσω χωρίς φίλτρο. Το φίλτρο, ας πούμε, που θα κουβάλαγα σε μια άλλη κοινωνική αλληλεπίδραση, δεν το κουβαλάω εκείνη την ώρα της συνεδρίας. Εκείνη την ώρα είμαι εκεί για να ακούσω, για να συναισθανθώ και είναι πολύ σημαντικό γιατί αισθάνομαι ότι εκεί χτίζεται κάτι εκείνη την ώρα. Υπάρχει μια συμφωνία ως προς το τι θέλουμε να κάνουμε εδώ που είμαστε. Το φίλτρο που έχω είναι το φίλτρο της ψυχολόγου, δεν είναι το φίλτρο που θα κουβάλαγα σε μια άνεφόρο κοινωνική αλληλεπίδραση. Δηλαδή, σε μια κοινωνική αλληλεπίδραση με ένα φίλο, με ένα γνωστό, μπορείς να γίνεις επικριτικός, μπορείς εύκολα να πεις ότι εγώ τώρα δεν θέλω να ακούσω τον πόνο σου ή δεν θέλω να μοιραστώ ή να συμπάσχω μαζί σου, αλλά στη διάρκεια της συνεδρίας είσαι εκεί για τον άλλον. Το φίλτρο που κουβαλάς ουσιαστικά είναι το επιστημονικό σου υπόβαθρο, αλλά από εκεί και πέρα δεν μπορείς να φέρνεις τα στερεότυπά σου ή τις προκαταλήψεις σου στην αλληλεπίδραση με τον άλλον, γιατί εκεί γίνεται τροχοπέδι για να ακούσεις τον άλλον. Και προσπαθώ να είμαι συναισθηματικά όσο το δυνατόν πιο διαθέσιμη και ανοιχτή απέναντι σε αυτό, χωρίς να βάζω άλλα εμπόδια και κοινωνικές κατασκευές που θα με εμποδίσουν να δω έναν άλλον άνθρωπο. Γιατί να νοσταλγούμε, γιατί νοσταλγείς ανθρώπους που έχουν πεθάνει, ας πούμε, και ξέρεις ότι δεν θα ξανάρθουν. Τους νοσταλγείς γιατί ήταν σημαντικά πρόσωπα για σένα, γιατί κάπως σε κάνανε να νιώσεις όσο υπήρχαν. Δηλαδή, εγώ πιστεύω ότι αυτό είναι ουσιαστικά το συναίσθημα. Αναζητάμε το συναίσθημα, γι' αυτό λειτουργούμε αναμνηστικά προς τα πίσω. Μπαίνουμε σε μια διαδικασία ανάμνησης, αναβίωσης μιας συναισθηματικής κατάστασης, αναβίωσης ίσως σαν ανακούφιση για τον πόνο που μπορεί να νιώθουμε τώρα ή για το κενό που μπορεί να νιώθουμε τώρα συναισθηματικά. Είναι μια διαδικασία που μας δημιουργεί μια ασφάλεια στο και επίπλαστη. Αναβιώνοντας και πηγαίνοντας προς τα πίσω, ξαναθυμάσαι κάποια πράγματα. Μπορεί να θέλεις να θυμάσαι και πράγματα που ήταν σημαντικά και που πια τα έχεις χάσει, η σχέση, ας πούμε, με ένα παππού ή μια γιαγιά που χάθηκε. Αυτή η σχέση όμως μπορεί να ήταν καθοριστική για σένα. Οπότε πας προς τα πίσω για να θυμηθείς πώς ήσουνα. Έχει σημασία να δούμε και το πλαίσιο στο οποίο γίνεται η διαδικασία της νοσταλγίας μερικές φορές. Ας πούμε, ένας άνθρωπος που ζει στο εξωτερικό νοσταλγεί στιγμές του στην Ελλάδα. Γιατί είναι το πλαίσιο ενδεχομένως της ζωής του εκεί πέρα που του λείπουν πράγματα από την Ελλάδα. Δηλαδή, μπορεί να του λείπει ο ήλιος, ο καιρός, οτιδήποτε. Ή νοσταλγούμε ωραίες μας στιγμές από σχέσεις παρελθοντικές, γιατί ενδεχομένως σε αυτή τη φάση της ζωής μας είμαστε μόνοι μας και μας λείπει αυτό το κομμάτι. Μπορεί να μας λείπει ο εαυτός μας εκείνη τη φάση της ζωής μας. Το πώς ήμασταν συναισθηματικά, συμπεριφορικά, η εικόνα που είχαμε. Μπορεί να μας λείπουν οι δεσμοί μας με τους άλλους ή με τη συνθήκη. Μπορεί να είχαμε μια καλή σχέση, ας πούμε, και μια καλή αλληλεπίδραση, η οποία τώρα πια έχει φύγει και απουσιάζει. Γιατί μπορεί να σου λείπει αυτή η εικόνα, μπορεί να σου λείπει ένα συναίσθημα, η ανεμελιά. Για πολλούς λόγους. Ποτέ πάντως για έναν. Η κουβέντα γύρω από το μάλλον η απάντηση στο πόση δύναμη έχει η μάζα είναι πολύ μεγάλη.
Στο μυαλό μου μπορώ να σου απαντήσω μόνο με μία εικόνα, ας πούμε, από ένα κύμα ανθρώπων, ας πούμε. Φαντάσου αυτό το κύμα των ανθρώπων, ένα πρόσωπο κύμα, να κατευθύνεται προς κάπου. Τόση δύναμη έχει η μάζα. Είναι άνθρωποι που μαζοποιούνται από επιλογή, που ακολουθούν τη μάζα γιατί δεν μπορούν να υπάρξουν διαφορετικά. Νιώθουν, ας πούμε, ότι αν πούν ότι διαφοροποιούνται από αυτό που γίνεται στην εποχή τους, στο περιβάλλον τους, στη χώρα τους, ότι δεν μπορούν να αντέξουν τη σύγκρουση με τους άλλους. Οπότε ακολουθούν το ρεύμα της εποχής, τη μάζα. Και υπάρχουν και άνθρωποι που δεν μπορούν να φανταστούν τον εαυτό τους να χάνει το χαρακτήρα του για να ακολουθεί τους άλλους. Δηλαδή, αυτοί που επιλέγουν να μπουν και να μαζοποιηθούν, είναι και άνθρωποι σίγουρα που αισθάνονται ανασφάλεια. Θα έλεγα το μεγαλύτερο μέρος είναι άνθρωποι που αισθάνονται ανασφάλεια. Μπορεί να είναι και άνθρωποι που αισθάνονται όμως ότι δεν μπορούν να υπάρξουν διαφορετικά παρά μόνο ακολουθώντας τους άλλους. Η σύνδεσή μας με τους άλλους είναι ένα από τα βασικά χαρακτηριστικά της ανθρώπινης μας ύπαρξης. Το να καθρεφτίσουμε τον εαυτό μας στα μάτια των άλλων υπήρξε πάντα ένα ζητούμενο. Υπάρχω επειδή ο άλλος με αναγνωρίζει σαν ύπαρξη. Ήταν από αρχαιοτάτων χρόνων ένα φιλοσοφικό πολύ μεγάλο ερώτημα. Συνδεόμαστε με τους άλλους και είμαστε σημαντικοί για τους άλλους, αλλά δεν υπάρχουμε μόνο για αυτό τον λόγο. Μία σημαντική ανακάλυψη που έκανα μέσα από το επάγγελμα ήταν να εμπιστεύομαι την ανθρώπινη φύση. Η ανθρώπινη φύση πραγματικά είναι πάρα πολύ ισχυρή και γεμάτη εκπλήξεις και ότι ακόμα και άνθρωποι που πιστεύεις ότι δεν θα τα καταφέρουν να επιβιώσουν μέσα από μια δύσκολη συνθήκη, μέσα από μια ψυχοπιεστική συνθήκη, εν τέλει έχουν όλους τους μηχανισμούς μέσα τους για να τα καταφέρουν και να επιβιώσουν. Δηλαδή, ακόμα και αν η ψυχή σου βγει με τραύματα και πραγματικά, ξέρεις, πολύ πληγωμένη από μια διαδικασία, από μια συνθήκη, από μια φάση, θα βγει και θα την κουβαλήσεις μαζί σου μετά από αυτό. Δεν θα πεθάνεις, ακόμα και σε συνθήκες που νομίζω ότι μπορεί να πεθάνεις ή μπορεί να χάσεις τον εαυτό σου οτιδήποτε. Αυτό είναι το πιο τρομακτικό και ταυτόχρονα υπέροχο, είναι ότι επιβιώνεις. Η αξία της παιδικότητας είναι ανεκτήμητη. Γι' αυτό λέμε ότι τα παιδικά μας χρόνια είναι ανεκτήμητα. Γιατί δεν είναι μόνο αυτό που κτίζουμε εκείνη τη στιγμή, όταν είμαστε παιδιά, ας πούμε, οι αρχές, οι συμπεριφορές, οι συναισθηματικοί δεσμοί, το αίσθημα της ασφάλειας με τη μαμά και όλα αυτά. Όχι, είναι πολύ βαθύτερα. Είναι πράγματα στα οποία θα επιστρέφουμε σε όλη την πορεία της ζωής μας. Είναι καλό να κρατάμε ένα διάβλο επικοινωνίας με τις ρίζες μας, από πού ξεκινήσαμε, ποιοι είμαστε. Να θυμόμαστε ότι όλοι εν τέλει κάποτε υπήρξαν παιδιά και παίζαμε και ήμασταν ανέμελοι και δεν μας απασχολούσαν πράγματα που στην ενήλικη ζωή μας βαραίνουν και μερικές φορές υπάρχει ανάγκη να μας βαραίνουν, όπως είναι το κομμάτι της επιβίωσης, αλλά ως πού μπορεί να μας βαραίνει, ας πούμε, το κυνήγι των χρημάτων ή το κυνήγι της φήμης. Πόσα κομμάτια μπορούμε να θυσιάσουμε για να πετύχουμε αυτό. Σε ένα επίπεδο, τα κοινωνικά φίλτρα χρησιμεύουν. Δηλαδή, ήσουν παιδί και δεν είχες την αίσθηση του κινδύνου. Τώρα, όπως ενήλικας, οφείλεις να έχεις την αίσθηση του κινδύνου και το κοινωνικό φίλτρο μπορεί να σε προστατεύσει σε αυτό. Στο ότι, ας πούμε, αν πιεις πολύ, κινδυνεύεις μετά όταν θα οδηγήσεις. Την παιδικότητα, όπως τη διαμορφώνουμε τώρα και τη συζητάμε, την αντιλαμβάνομαι σε μια αίσθηση απλότητας, ουσιαστικότητας, ότι περνάω καλά με έναν άνθρωπο και θα κάνω παρέα με αυτόν τον άνθρωπο και δεν με νοιάζει αν αυτός ο άνθρωπος είναι φτωχός ή πλούσιος ή έχει ένα τίτλο ή όχι. Και νομίζω ότι αυτές είναι βασικές αρχές που πρέπει λίγο να μας ανατροφοδοτούν στην ενήλικη μας ζωή και να τις κουβαλάμε για να διαμορφώνουμε μια πιο ευτυχισμένη ύπαρξη στο σύνολό μας. Αν μπορούσα να φωνάξω κάτι στον κόσμο, αυτό θα ήταν να ακούσετε την καρδιά σας. Να ακούσουμε την εσωτερική μας φωνή, τις εσωτερικές μας ανάγκες και να κατευθυνθούμε στο να πραγματοποιήσουμε αυτό που πραγματικά επιθυμούμε, χωρίς να περιοριζόμαστε από πρέπει και από περιορισμούς που πολλές φορές οι ίδιοι θέτουμε στον εαυτό μας, από αμφιβολίες προσωπικές ή οτιδήποτε. Να βγούμε και έξω και να διεκδικήσουμε αυτό που θέλουμε.